Μπούσης Κώστας λέγομαι, είμαι μέλος του Νέου Αριστερού Ρεύματος και της Ανταρσία. Κυρίως η τοποθέτησή μου θα έχει περίπου τη μορφή ερωτήσεων προς τον Τάσο Κουράκη. Αλλά ταυτόχρονα και θετική τοποθέτηση πάνω στα ίδια ερωτήματα που θα θέσω. Νομίζω ότι αυτό που κατάφερε ο ΣΥΡΙΖΑ σε αυτές τις εκλογές είναι περίπου μια επιτυχία ενός τελευταίου editorial του περιοδικού Θέσεις, το οποίο έγραφε ότι υπάρχει αριστερά που βάζει το πλάνο και το σχέδιο και αριστερά που βάζει το όνειρο. Και λέει ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ δεν κέρδισε με το σχέδιο και το πλάνο και γιατί είπε I have a dream. Επομένως, κάπως έτσι πρέπει να απορρευτούμε. Εμείς στην Ανταρσία έχουμε επιλέξει το δύσκολο δρόμο και στην προηγούμενη φάση και στην επόμενη φάση θεωρήσαμε ότι πρέπει να απαντήσουμε σε ερωτήματα που διαρκώς μπαίναν κάτω από το χαλάκι. Πρέπει να απαντήσουμε στα δύσκολα ερωτήματα του τι θα γίνει αν κοπεί η στρόφιγγα των δανείων, τι θα γίνει αν αναμετρηθούμε στην πράξη με το ερώτημα μιας παραγωγικής ανασυγκρότησης προς όφελος του λαού και της εργατικής τάξης, τι θα γίνει με τη σχέση της χώρας με τους διεθνείς υπεριαλιστικούς οργανισμούς και πάει λέγοντας. Τώρα λοιπόν είμαστε σε μια φάση όπου ο λαός αφού ψήφισε ότι δεν θέλει τα μνημόνια, υπάρχει ένα κυρίαρχο ερώτημα: πώς μπορούμε να απαλλαγούμε από τα μνημόνια. Σε αυτό νομίζω ότι οι τοποθετήσεις του ΣΥΡΙΖΑ, ειδικά από την περίοδο των εκλογών και δόθε, είναι εξαιρετικά και αντιφατικές, αλλά όμως υπάρχει και ένας κύριος δείκτης, ο οποίος είναι δεξιόστοχος. Ένα ερώτημα: μονομερείς ενέργειες σε σχέση με το χρέος. Το χρέος ή το αναγνωρίζεις ή δεν το αναγνωρίζεις. Ή το πληρώνεις ή δεν το πληρώνεις. Αν αποφασίσεις να το πληρώσεις, υπάρχουν πολλές διαπραγματευτικές μέθοδοι. Μπορεί να πας με ρήτρα ανάπτυξης, μπορεί να πας με μορατόριο 2-3 χρόνων. Πάντως έχεις αποφασίσει ότι θα το πληρώσεις. Υπάρχει ο άλλος δρόμος που κάνεις μονομερή πάυση πληρωμών και απευθείας λοιπόν μπορεί να ξεδιπλωθεί ένα σύνολο αντιφάσεων, όπου με σοβαρή παρέμβαση του ίδιου του λαϊκού παράγοντα και μια αντίστοιχη στάση της αριστεράς να ξεδιπλώσει μια πραγματική άλλη πορεία και για τον τόπο και για τον λαό. Σε αυτό το ερώτημα λοιπόν, οι κύριες τοποθετήσεις, έτσι όπως προβάλλονται από το ΣΥΡΙΖΑ τις τελευταίες εβδομάδες, είναι δεν κάνουμε μονομερείς ενέργειες, είτε βάζουμε μια ρήτρα ανάπτυξης παλεύοντας για πανευρωπαϊκή λύση, είτε ζητάμε ένα μορατόριο 2-3 χρόνια και ξεκινάμε μετά τη συζήτηση της αποπληρωμής του χρέους. Επομένως, αυτά που τέθηκαν και από το Σπύρο για τη σχέση του ΣΥΡΙΖΑ με το θέμα του επαχθούς χρέους, του ελέγχου του κτλ. έχουν βαρύτητα αλήθειες που αυτή την περίοδο τίθεται της πράγμαση όμως. Δεύτερο ζήτημα. Στάση απέναντι στις τράπεζες. Νομίζω ότι καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι εξαιρετικά κομβικό θέμα. Μια προηγούμενη περίοδο, το θέμα της εθνικοποίησης των τραπεζών, υποτίθεται ότι ήταν μια κοινή συνισταμένη, τουλάχιστον στο επίπεδο του πώς τοποθετούνταν οι πολιτικές δυνάμεις στο κίνημα, στις πλατείες, στις γειτονιές. Και η κουβέντα γινόταν με αποζημίωση, χωρίς αποζημίωση, με εργατικό έλεγχο, χωρίς εργατικό έλεγχο. Η τελευταία τοποθέτηση του κυρίου Δραγασάκη ήταν το σουηδικό μοντέλο, που αφού έχουμε δώσει τόσα φράγκα στις τράπεζες, θα τις πάρει το δημόσιο να τις εξηγιάνει και να τις ξαναπουλήσει σε ιδιώτες. Αυτά είναι προτάσεις με τις οποίες δεν παίζουμε. Δηλαδή, όταν ο λαός βρίσκεται μπροστά σε τόσο κρίσιμα μονοπάτια, και ειδικά όταν ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται μπροστά στη πιθανότητα διαχείρισης της κυβερνητικής εξουσίας, τέτοιες τοποθετήσεις πρέπει να λαμβάνονται με το βάρος που τους αναλογούν. Τρίτο θέμα. Στο βαθμό που υπάρχει σύγκρουση με τις κυρίαρχες επιλογές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης, όπως καταλαβαίνουμε, οι μονομερείς ενέργειες μπορεί να έρθουν από το άλλο στρατόπεδο. Το γεγονός ότι δεν υπάρχει ούτε καν ως plan B η τοποθέτηση του ότι αν υπάρχει ένα λεγόμενο bank run και αρχίζουν να φεύγουν τα κεφάλαια, θα πάρουμε μέτρα ελέγχου της ροής των κεφαλαίων, άρα θα αμφισβητήσουμε θεμελιώδεις κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης που επιτρέπουν άπλετα τα κεφάλαια να πηγαίνουν όπου θέλουν, εξαθλιώνοντας το λαό και την εργατική τάξη. Ευρύτερα, τους φτωχούς και την πλειοψηφία αυτής της χώρας, αυτό που λέγαμε το 99%, ή θα πούμε ότι θα πάρουμε τέτοια μέτρα ελέγχου της ροής των κεφαλαίων, ή μένουμε έκθετοι απέναντι σε πολύ σοβαρές πιθανότητες του επόμενου διαστήματος. Και εκεί για μας τίθεται και το θέμα της σχέσης με την Ευρωζώνη. Όταν δεν έχεις εθνικό νόμισμα και μένεις δέσμιος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και κυρίως δέσμιος των αυταπατών για άλλη πολιτική διαχείριση από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, όταν έχουμε σύμφωνα για το ευρώ ψηφισμένο μόλις πριν από λίγους μήνες, σύμφωνα για το ευρώ το οποίο ορίζει μισθούς που θα έχουν σχέση με τους βασικούς ανταγωνιστές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βλέπει Κίνα και Ινδία, όταν έχεις νέα αντιδραστική μετάλλαξη της ούτως ή άλλως από τη φύση της αντιδραστικής λυκοσυμμαχίας που βάζει μια μη εκλεγμένη Ευρωπαϊκή Επιτροπή
να ελέγχει τους εθνικούς προϋπολογισμούς και να κάνει άμεσα μονομερείς ισοσχελισμούς σε έναν ήδη ταξικό και αντιλαϊκό εθνικό προϋπολογισμό. Και δεν τοποθετούμαστε πάνω σε αυτό το βασικό θέμα και θεωρούμε ότι με επαναδιαπραγμάτευση θα επαναδιαπραγματευτούμε αυτό το πλαίσιο, νομίζω ότι τα πράγματα είναι εξαιρετικά σοβαρά. Και κλείνοντας, όλα αυτά προφανώς, με κύριο το χρέος, ο Μπελογιάννης έλεγε, ή τα τοποχρεωλήσια ή το ψωμί του λαού. Δεν έλεγε η ρήτρα ανάπτυξης ή μορατόριου και βλέπουμε. Το χρέος είναι μια θηλιά μπροστά στο λαό. Αυτή τη θηλιά ή τη βγάζεις και την πετάς και δεν σημαίνει ότι πλέον δεν κινδυνεύεις από τίποτα, κινδυνεύεις από πολλά άλλα. Αλλά τουλάχιστον δεν έχεις αυτή τη θηλιά και βλέπεις τα επόμενά σου βήματα, ή τη χαλαρώνεις λίγο με πιθανότητα προφανώς αυτός ο νόμος της αγοράς και του κέρδους, αυτή η βαρύτητα της ιμπεριαλιστικής κυριαρχίας σήμερα, ειδικά της Γερμανίας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να στη σφίξει σε βαθμό ασφυξίας για τα λαϊκά στρώματα. Επομένως, από το χρέος φτάνουμε μετά από αυτή την πορεία μιας επιχειρηματολογίας πάνω στα βασικά όμως επίδικα της περίοδου, στο τι θα κάνεις με το μνημόνιο και τη Δανειακή Σύμβαση. Αν θα το καταγγείλεις απλά πολιτικά, δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι είναι η πολιτική καταγγελία του μνημονίου που πολλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ βγάλαν τις τελευταίες μέρες, ή αν θα πας όντως να συγκρουστείς βάζοντας θέμα αθέτησης αυτών των βάρβαρων απεικιοκρατικών συμφωνιών της Δανειακής Σύμβασης και προφανώς αθέτησης και του ζητήματος όλων των ιδιωτικοποιήσεων που σήμερα και έχουν υπάρξει αλλά και δρομολογούνται, αυτών των εταιριών που όσοι είδατε το καταστρόικα, ας πούμε, θα γνωρίζετε πολύ καλά, έχουν συσταθεί με εξέχοντα στελέχη και της σχολής που ντρέπομαι που τέλειωσα και μου δίδαξε εργατικό δίκαιο Κουκιάδης, που έχει καταργήσει και μονομερός απέναντι στο λαό το όλο το εργατικό δίκαιο που μας δίδασκε τόσα χρόνια, ξεπουλάνε τους δημόσιους οργανισμούς. Τι τοποθέτηση θα βάλουμε απέναντι σε αυτά? Θα βάλουμε τη λογική όχι απλά εθνικοποίησεων των τραπεζών, των βασικών τομέων της οικονομίας. Πώς θα κάνεις παραγωγική ανασυγκρότηση προς όφελος του λαού, χωρίς εθνικοποίηση των βασικών τομέων της οικονομίας? Πώς θα απαντήσεις στον χαλιβουργό που απεργεί τόσες μέρες για το ψωμί του, εάν δεν βάλει σύγκρουση με την καπιταλιστική ιδιοκτησία? Το δικαίωμα των εργατών να καταλάβουν τα ίδια τα εργοστάσια. Γιατί η δημοκρατία έξω από το χώρο παραγωγής είναι μισή δημοκρατία. Πίσω από τον παράδεισο των φυσικών δικαιωμάτων, της ελευθερίας, της ισότητας και της δημοκρατίας, διάβαζα, λέγανε οι κλασικοί, κρύβεται η κόλλα της κεφαλαιοκρατικής παραγωγής. Να συζητήσουμε με σύγχρονους όρους για τη δημοκρατία εκεί που της πρέπει. Αυτά δεν είναι μακρινά, θα είναι τα άμεσα επόμενα που θα ζήσουμε. Τα διλήμματα του αντιπάλου, τα οποία αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ λέει είναι ψευτοδιλήμματα. Μην μπαίνουμε στη συζήτηση, ευρωγραφή, μην μπαίνουμε στη συζήτηση, αλλά αυτά μας τα βάζουν για να είναι τρίπλες. Δεν είναι τρίπλες. Απλά το κεφάλαιο έχει επιλέξει αυτή τη στιγμή να σε στρατευτεί γύρω από το κεντροδεξιόφιλο ευρωπαϊκό πόλο και να κάνει στρατηγική και πολιτική. Γι' αυτό και βάζει στον άξονα τις βασικές του επιλογές. Ή εμείς θα σηκώσουμε το γάντι να βάλουμε τις βασικές επιλογές του κόσμου της εργασίας στον αντίποδα και μέσα από αυτή τη σύγκρουση να κατοχυρώσουμε ένα συσχετισμό δύναμης πολύ πιο ευνοϊκό για τα λαϊκά στρώματα, ή διαρκώς θα κινδυνεύουμε απέναντι σε πολύ χειρότερες αυταπάτες. Δεν είμαστε η αριστερά που θα κάτσει σαν Κασάνδρα στη γωνία της να περιμένει να αιτηθούν τα σχέδια της δεξιόστροφης πορείας του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί δίθεν ο λαός μετά θα φτύνουν το πλευρό μας. Ο λαός τσακισμένος δεν πάει με καμία αριστερά. Είμαστε η αριστερά που θα μπούμε μπροστά σε όλες τις μάχες, δεν θα λείψουμε από καμιά πολιτική μάχη, ακόμα και αν δεν έχει εμάς αφετηρία, αλλά κυρίως όμως θα έχουμε και ένα τέτοιο άξονα που τον θεωρούμε και άξονα επαναστατικού μεν, αλλά ρεαλισμού. Ευχαριστούμε το λόγο της. Μετά, προηγείται ο κύριος. Καλησπέρα σας. Είμαι ένας μέσος Έλληνας. Αυτό με διαφοροποιεί είναι το όνομά μου, Κόντας Ηλίας. Είμαι άνεργος γύρω στους 10 μήνες και βγάζομαι μαύρα κάπου. Έχω δάνεια. 2 κορίτσια προσπαθώ να τα βοηθήσω να ολοκληρώσω τις σπουδές τους. Είμαι εξοργισμένος με το πολιτικό σύστημα. Είμαι σε μια φάση να ανέβω στα κάγκελα ή να μείνω από κάτω για να κρατάω, πας και περιμένω κάποιον άλλο να πέσει. Είμαι αγανακτισμένος, είμαι αντιεξουσιαστής, είμαι ρεφορμιστής, είμαι οικολόγος, είμαι τα πάντα. Και θέλω να ζήσω σήμερα, όπως και τα παιδιά μου. Εδώ και ένα μεγάλο διάστημα βλέπω σαν μοναδική ελπίδα την ενότητα της αριστεράς. Όχι την ισοπαίδωση με την αριστερά,
γιατί το κοινωνικό μοντέλο που έχω στο μυαλό μου, λάθος έκφραση το μοντέλο, η κοινωνία που οραματιζόμουν κάποτε και συνεχίζω να οραματίζομαι, είναι μια κοινωνία που θα τα έχει όλα. Θα έχει και το μεταρρυθμισμό της Δημάρ, γιατί χρειάζεται. Θα έχει και το τσαμπουκά της ανταρσίας. Θα έχει και τον αντιεξουσιασμό και την άμεση δημοκρατία. Θα έχει και τους αντιπροσώπους που πρέπει να τους ελέγχω. Και θα έχει και εμένα να είμαι κοινωνικά δραστήριος, ενεργός. Οι ισμοί, οι ανατροπές και όλα τα υπόλοιπα, έτσι τα βιώνω εγώ, με αυτόν τον τρόπο. Αυτή είναι η ζωή μου. Αυτή τη στιγμή εγώ δεν έχω να καταλάβω κανένα εργοστάσιο. Ούτε εργοστάσιο. Σε ένα χρόνο, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, θα περιγράφεται η πλήρης τρέλα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ λοιπόν σήμερα βρίσκομαι εδώ για να ακούσω με βάση μια κοινωνική πραγματικότητα τι απαντήσεις έχει να δώσει η αριστερά συνολικά. Για το σήμερα, για να μπορώ να σταθώ δίπλα σε μια θεωρούμενη αριστερή κυβέρνηση αύριο, τι μέτρα θα πάρει για τη ζωή μου, πολλοί συνειδητοί αριστεροί, αφιώς και σημειώνοντα, αυτοκτονούν ήδη. Και χιλιάδες άλλοι συνάνθρωποι μας. Δεν τρελαίνονται αν κάτι λέγεται καπιταλισμός, αν θα γίνει με αυτόν τον τρόπο οτιδήποτε άλλο. Έχουμε ανάγκη ένα πράγμα. Να συγκρουστούμε με αυτό που συμβαίνει. Δεν με ενδιαφέρει η διαδικασία του πράγματος. Και να μαλώσω για τη διαδικασία πριν ξεκινήσει καν η διαδικασία. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μπορέσει να βγει ο Τσαμπουκάς από μια κυβέρνηση ενιαία της αριστεράς σε όλα τα επίπεδα. Μια αριστερά όμως θα καταλαβαίνει, που εγώ το κατάλαβα, και αυτός ο κόσμος πιστεύω ότι τώρα αρχίζει να το καταλαβαίνει, ότι για να μπορέσει να υπάρχει αυτός ο λαός, αυτή η χώρα, εξαρτάται από τι θα κάνουν οι εργαζόμενοι, οι λαοί, οι συντηρητικές πλειοψηφίες και στη χώρα μου αλλά και σε αυτές τις χώρες. Αν σήμερα η Ελλάδα είναι αυτό το κρίσιμο μέγεθος, αυτό το ελάχιστο ΑΕΠ και γίνεται στοιχείο για να γίνεται μπουρδέλο ο κόσμος, να πέφτουν όλοι πάνω σε μία δύναμη που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ, που έχει απίστευτα ξεκαθάριστα πράγματα, αλλά εγώ θα το στηρίξω για αυτόν τον λόγο, και γιατί μου δίνει για πρώτη φορά ελπίδα, ξέρω το εξής, ότι κανένας μικρός πια, όσο μικρός και να είναι, δεν μπορεί να αντιμετωπίζει σαν μικρός. Πρέπει να πάω σε άλλο κοινωνικό σύστημα. Με αφετηρία αυτό. Δεν με ενδιαφέρει, ονομάζεται όπως θέλετε. Ξέρω ότι κανείς σήμερα δεν μπορεί να περιγράψει δουλειά και ζωή στην πατρίδα μου και στον υπόλοιπο κόσμο, αν η λογική είναι το κέρδος, και αν δεν πάμε σε ένα άλλο παραγωγικό μοντέλο που θα σέβεται στους ενεργειακούς πόρους, θα συμφιλιώνεται με τη φύση, με την κάθε παρουσία ζωντανή σε αυτόν τον πλανήτη. Ξέρω ότι εάν δεν υπάρχει απίστευτη δημοκρατία, θα έχουμε πάλι τέτοια φαινόμενα. Και εκεί τοποθετώ και εγώ τον εαυτό μου. Έτσι καταλαβαίνω τα πράγματα. Ξέρω ότι ο φασισμός, ο ρατσισμός, όλο αυτό το πράγμα δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί πέραν ενός δύο πραγμάτων. Ή μάλλον να το πω αλλιώς. Ο φασισμός τρέφεται από την κοινωνική κρίση, αλλά αυτό υπάρχει για όλους μας. Δεν γινόμαστε όλοι φασίστες. Στο φόβο στηρίζεται ο φασισμός. Το αν θα γίνουν 5-10 συγκεντρώσεις ή αντισυγκεντρώσεις, δεν νομίζω ότι λύνει το ζήτημα. Στην ελπίδα λύνεται το ζήτημα. Εάν εγώ έχω ελπίδα, αν μπορέσει η αριστερά κυρίαρχα να δώσει την ελπίδα για την προοπτική, τότε εξαγγίζεται ο φασισμός.